Καλησπέρα. Καλησπέρα. Μια μέρα τα γύρω θα ήθελα. Κυρινό κοτόπουλο ή κεφά. Κερνό. Δεν έχω την τονία. Κερνό. Κυρινό. Ωραία. Ο σκούπο. Σκούπο. Έχω πάρει 1,5 στο σκούπο. Ναι, είναι ο ένας και αυτό είναι μισό, κατάλαβες. Αλλά λόγω πληκτήματος σε βάψει και γίνει άσπρος. Πρέπει να το περάσω ένα χρυσό μετά. Έχω παραγγείλει το χρυσό, αλλά έρχεται από την Ινδία, είναι Ινδιάνικο χρυσό. Τι να βάλουμε μέσα. Βάλτε μαρούλι. Μαρούλι δεν έχω, έχω μαρούλι άμα θέλεις. Βάζετε. Ωραία. Αλλά άμα δεν έχετε δεν πειράζει. Τζατζίκι. Λάχανο. Όχι, σως βασικά. Πατάτες. Ντομάτα. Όχι, βάλτε και λάχανο. Αυτά. Αυτά. Ωραία. Να το φας εδώ, να το πάρεις πακέτο. Ποιο? Το γύρο. Το πακέτο. Από το πακέτο. Ξέρει και ελληνικά να μην. Δεν έχει γύριση.